Γεια χαρά σε όλους. Όπως βλέπετε έχω αραδιάσει την πραμάτια εδώ πέρα. Σήμερα θα κάνουμε τον οδηγό για αρχάριους για το Antigravity Α1. Έχω το drone το οποίο έρχεται σε αυτή τη θικούλα, το δείξαμε και στα προηγούμενα βίντεο. Χειριστήριο, μπαταρίες, γυαλιά και η μπαταρία των γυαλιών και θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά ένα-ένα να εξηγούμε το hardware καταρχάς για να δούμε τις βασικές λειτουργίες και μετά θα προχωρήσουμε και στις επόμενες πληροφορίες. Πριν ξεκινήσω όμως να σας λέω οτιδήποτε για hardware, θα ήθελα να αναφέρω κάτι το οποίο το είδα κάνοντας setup τον drone για πρώτη φορά, όπου ανοίγουμε φυσικά όλα τα πράγματα, συνδέονται αυτόματα από το εργοστάσιο, είναι ήδη ζευγαρωμένα, ας πούμε paired. Αυτό που ήθελα να πω λοιπόν είναι ότι πρέπει να κάνετε όλες τις αναβαθμίσεις πριν βγείτε στο να πετάξετε κτλ. Πρέπει να συνδεθείτε με την εφαρμογή, να κάνετε τις αναβαθμίσεις που θα σας βγάλει. Μου πήρε αρκετή ώρα, παιδιά, μου πήρε περίπου στα 50-45-50 λεπτά οπωσδήποτε, οπότε καλό είναι να κάνετε τις αναβαθμίσεις πριν βγείτε να πετάξετε. Και επίσης θα κάνετε τις αναβαθμίσεις με τη μία μπαταρία, πρέπει να γίνει και μία μικρή αναβάθμιση και για τις υπόλοιπες δύο μπαταρίες. Σύνολο 3, δουλεύουμε με την πρώτη ας πούμε κτλ. Άρα, πρώτα βήματα για να ξεκινήσουμε είναι κατεβάζετε εφαρμογή για το κινητό. Ενεργοποιείτε το drone μέσω της εφαρμογής, δεν χρειάζεται η εφαρμογή το κινητό για να πετάξετε, απλά για την ενεργοποίηση, η οποία εφαρμογή σε αυτή την εφαρμογή μπορείτε να κάνετε και video edit για βίντεο που μπορείτε να ανεβάσετε απευθείας από το κινητό στα social media. Εκεί θα σας ενημερώσει ότι μπορείτε να πάρετε και care, που είναι βασικά η εγγύηση σε περίπτωση που έχετε κάποιο ατύχημα κτλ. Μετά λοιπόν και από αυτό το βήμα είσαστε έτοιμοι να ξεκινήσετε. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα γυαλιά, θα βάλω τα υπόλοιπα στην άκρη για να πούμε δύο πράγματα για τα γυαλιά, τα οποία παιδιά πραγματικά είναι εντυπωσιακά γυαλιά. Τα έχω δοκιμάσει προφανώς, το είδατε και στο βίντεο. Είναι πάρα πολύ άνετα γιατί έχουν μαλακό περίβλημα γύρω-γύρω και κάθονται στο πρόσωπο πάρα πολύ καλά. Δεν σε πονάει μετά το πρόσωπο, η μύτη, γιατί συνήθως τα γυαλιά σου κάνουν πίεση, τα FPV γυαλιά κάνουν πίεση εδώ πέρα στη μύτη. Αυτά δεν έχουν καμία πίεση και είναι πολύ άνετα. Τα γυαλιά έρχονται με καπάκια, όπως βλέπετε μέσα. Μέσα στα γυαλιά υπάρχει η θηρίδα για να τοποθετήσετε SD κάρτα, καλό είναι να βάλετε μία. Απ' έξω όπως κοιτάμε είναι οι κεραίες, οι οποίες ανοίγουν έτσι, πρέπει να τις ανοίγετε για να πετάξετε, για να έχετε την καλύτερη δυνατή εμβέλεια. Κουμπάκια για να ανεβοκατεβαίνουμε στο μενού αν χρειαστεί. Το κεντρικό κουμπάκι είναι αυτό και τώρα υπάρχει μια κεντρική κάμερα μπροστά με την οποία μπορούμε να βλέπουμε απ' έξω τι γίνεται και έχουμε μια οθόνη πληροφοριών και άλλη μια οθόνη η οποία μπορεί να δείχνει τι βλέπουμε εμείς από το drone μέσα. Και από την κάτω πλευρά έχουμε την θηρίδα η οποία είναι για την τροφοδοσία ρεύματος. Βάζουμε εδώ, αυτό το καλώδιο καταλήγει σε USB-C και θα σας πω τι γίνεται μετά. Από την άλλη πλευρά έχουμε θύρα USB-C η οποία είναι μόνο για μεταφορά δεδομένων, π.χ. τα βίντεο που έχουν εγγραφεί από τι βλέπουμε μέσα στα γυαλιά τα μεταφέρουμε από αυτή εδώ την USB-C θηρίδα και εδώ πέρα έχουμε τη ρύθμιση για τις διόπτρες, την απόσταση μεταξύ των δύο και φυσικά αν κάποιος έχει μοιοπία να φτιάξει για να βλέπει καλά και καθαρά μέσα. Τώρα, το USB-C από την τροφοδοσία φεύγει εδώ και καταλήγει σε USB-C, μισό λεπτό να κλείσω και τις κεραιόλες να τα βάλουμε εδώ ανάποδα, μπαίνει στην μπαταρία, η οποία αυτή η μπαταρία κρεμιέται στο λαιμό με αυτό το λουράκι που βρίσκεται μέσα στη συσκευασία και μπαίνει έτσι πάνω, το κάνουμε λίγο πάνω λίγο κάτω γιατί έχει και μαγκώνει για να μην φεύγει. Και για να τα ενεργοποιήσουμε πατάμε μία φορά και πατάμε και κρατάμε μετά για να ενεργοποιηθούν τα γυαλιά. Άρα λοιπόν η μπαταρία είναι ξέχωρη και κρεμιέται στο λαιμό. Εγώ το βρήκα αυτό πάρα πολύ βολικό, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν είχα καθόλου βάρος στο κεφάλι. Αν ας πούμε έμπαινε η μπαταρία κάπου πάνω στο λουρί, έχεις περισσότερο βάρος στο κεφάλι, τα γυαλιά είναι ελαφριά για αυτό που είναι, γιατί έχουν πολύ πράγμα πάνω όπως το βλέπετε και η μπαταρία είναι ξέχωρη στο λαιμό, δεν σου δημιουργείται κανένα βάρος παραπάνω στο κεφάλι. Οπότε παιδιά γενικώς τα γυαλιά είναι πάρα πολύ άνετα και ευχαριστιέσαι να πετάς. Ακόμα και θα το πω και για τους φίλους οι οποίοι δεν μπορούν τα γυαλιά, νομίζω ότι αυτά θα τους βολέψουν πάρα πολύ. Πάμε παρακάτω, σε αυτό το σημείο θα δείξουμε τον φορτιστή των μπαταριών, ο οποίος έχει παιδιά και οθονούλα μπροστά. Ορίστε, είναι πραγματικά εντυπωσιακός, δεν είναι ένας απλός, μια απλή θήκη ας πούμε, έχει και την οθονούλα όπου βλέπετε εδώ και τα ποσοστά των μπαταριών. Αυτή εδώ είναι 24%, στη μέση δεν έχω, στη μέση μπαίνει εδώ η μπαταρία, θα σας δείξω πώς και η ακριανή είναι γεμάτη
Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι είναι καλή πρακτική να ονομάζετε τις μπαταρίες 1, 2, 3, ώστε να τις χρησιμοποιείτε κυκλικά. Να μην δηλαδή χρησιμοποιείτε πολλές φορές τη μία και καθόλου την τρία γιατί την ξεχνάτε, να τις χρησιμοποιείτε κυκλικά για να έχουν όλες τις ίδιες φορτίσεις. Ο φορτιστής χρησιμοποιείτε και έτσι, άμα θέλετε να φορτίσετε 2, αλλά άμα θέλετε να φορτίσετε και τις 3 μπαταρίες, ανοίγετε αυτό το πορτάκι εδώ, το οποίο έχει αυτό το κουμπάκι, ανοίγει, κάθεται όρθιος και τοποθετείτε εδώ η άλλη μπαταρία. Θα σας δείξω πώς τοποθετείτε. Μπαίνει έτσι. Και κουμπώνει έτσι και φορτίζουν όλες οι μπαταρίες. Οι μπαταρίες απάνω δεν έχουν κάποιο κουμπάκι, απλά και μόνο αν ακουμπήσετε το δάχτυλό σας πάνω στο πίσω μέρος της μπαταρίας, εμφανίζονται τα LED τα οποία μας λένε πόσο έχουν φόρτιση οι μπαταρίες. Δηλαδή αυτή εδώ είναι άδεια, ενώ αυτή εδώ είναι γεμάτη και ανάλογα μας σβήσει. Ένα είναι στο 75%, 85% τέλος πάντων κτλ. Συνδέουμε φυσικά τον φορτιστή με USB-C από εδώ. Προτείνω να έχετε ένα φορτιστή 65W και πάνω για να έχετε τη δυνατότητα γρήγορης φόρτισης των μπαταριών. Δεν έχει κάτι άλλο, είναι πολύ καλός ο φορτιστής, τον δοκίμασα, φορτίζει τις μπαταρίες ταχύτατα. Οι συγκεκριμένες μπαταρίες είναι μεγάλες μπαταρίες, γιατί το Antigravity Α1 έρχεται και με μικρές μπαταρίες που το κάνουν κάτω από 250 γραμμάρια. Οι συγκεκριμένες όμως είναι μεγάλες, κρατάνε φυσικά περισσότερη ώρα και το κάνουν πάνω από 250 γραμμάρια. Το drone είναι C1. Πάμε παρακάτω. Το χειριστήριο, όπου είναι motion controller βασικά και το είδαμε και στο unboxing, η κατασκευή του είναι πραγματικά πάρα πολύ καλή. Έχει αρκετά κουμπάκια γύρω-γύρω και από πάνω, τα οποία στην αρχή εμένα με προβλημάτισαν, αλλά πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ εύκολο στην λειτουργία του, γιατί είναι όλα, τα φτάνεις όλα με τα δάχτυλα και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εδώ πέρα, στο πλάι, μπορείτε να αλλάξετε τα mode. Cine mode, normal mode, sport mode. Αυτό το διακοπτάκι είναι διακοπτάκι, οπότε δεν μπορείτε να το σπρώξετε κατά λάθος και να αλλάξει. Εδώ έχουμε τη σκανδάλη με την οποία πηγαίνει μπροστά το drone. Αυτό το κουμπάκι εδώ το πατάμε για να μπαίνουμε στο μενού. Στο δεύτερο μέρος του βίντεο θα δείξουμε μάλλον και την εφαρμογή μέσα από τα γυαλιά και 2-3 πράγματα, τις βασικές λειτουργίες για να μπορούμε να κάνουμε μία πτήση. Για περισσότερες πληροφορίες θα ακολουθήσουν βίντεο αναλυτικά για την εφαρμογή μέσα στα γυαλιά κτλ. Αυτό το κουμπάκι εδώ είναι το κουμπάκι της ενεργοποίησης και βλέπετε ότι αν το πατήσω μία φορά ανοίγουν 4 λεντάκια εδώ και αν το πατήσω και το κρατήσω κάνει αυτό τον ήχο και ενεργοποιείται και αντίστοιχα πάλι απενεργοποιείται. Αυτά εδώ τα κουμπάκια τα δύο είναι προγραμματιζόμενα, μπορούμε να βάλουμε εμείς διάφορες λειτουργίες που θέλουμε να έχουμε. Έχουμε απάνω ένα κουμπάκι που έχει μια κάμερα φωτογραφική μηχανή που είναι για να αλλάζουμε από βίντεο σε φωτογραφία και αντίθετα, και εδώ πέρα έχουμε το κουμπάκι για βίντεο. Επίσης και με αυτό αλλάζουμε. Για να αλλάξουμε από το ένα mode στο άλλο πρέπει να πατήσουμε και να κρατήσουμε το εκάστοτε κουμπάκι 2 δευτερόλεπτα. Αλλάζει και εν συνεχεία το πατάμε μια φορά για να ξεκινήσει η εγγραφή π.χ. στο βίντεο ή να πάρουμε φωτογραφία. Τώρα, το πλαϊνό αυτό κουμπάκι δεν είναι διακόπτης, είναι σειρώμενος διακόπτης, δηλαδή κουμπάκι είναι βασικά. Αν το κάνουμε 2 φορές απάνω, ξεκινάνε οι έλικες. Και αν το κάνουμε μία φορά κάτω, σταματάνε. Και επίσης, αν το κάνουμε 2 φορές απάνω, οι έλικες γυρνάνε και το κρατήσω προς τα πάνω, το drone απογειώνεται. Ακόμα το κόκκινο κουμπάκι, το οποίο είναι, παιδιά, πολύ εύκολο να το πιάσει. Δηλαδή, σε έκτακτη ανάγκη, είναι, όπως βλέπετε, άμεσα το πιάνει ο αντίχειρας. Είναι το stop, δηλαδή να σταματήσει ακίνητο, ή αν το πατήσουμε και το κρατήσουμε, κάνει return to home. Τέλος, η ροδελίτσα, το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό και αυτό μπορείτε να το φτάσετε πάρα πολύ εύκολα με το χέρι σας. Εντυπωσιακό με τη λογική ότι η ποιότητα, παιδιά, του ποτεσιόμετρου που έχει μέσα είναι απίστευτη. Και τι κάνει αυτό? Είναι για να γυρίζει το drone αριστερά-δεξιά. Τη μύτη βασικά γυρνάει όταν είναι σταματημένο. Και επίσης, αν το έχουμε γυρίσει το drone σε μια κατεύθυνση διαφορετική, ας πούμε, και θέλουμε να το γυρίσουμε στην μπροστινή κατεύθυνση, τότε πατάμε μία φορά μέσα τη ροδέλα και έρχεται μπροστά. Γενικώς το χειριστήριο είναι πάρα πολύ προσεγμένο και από άποψη ποιότητας, αλλά και άποψη χρηστικότητας, παιδιά. Δεν βρήκα καμία δυσκολία στο να πετάξω με αυτό το χειριστήριο και να το χρησιμοποιήσω, μάλλον και να χρησιμοποιήσω όλες τις λειτουργίες από την πρώτη κιόλας πτήση. Και ερχόμαστε τώρα στα καλά. Antigravity Α1. Έρχεται σε αυτή τη θικούλα, που σημαίνει ότι μπορείτε να το πάρετε και μόνο του με αυτή τη θικούλα, γιατί είναι σκληρή. Ανοίγουμε και μέσα είναι το drone. Το βγάζουμε. Ανοίγει πάρα πολύ εύκολα. Τα πόδια δεν χρειάζεται να έχουν συγκεκριμένη πώς θα ανοίξουν. Όπως θέλετε τα ανοίγετε. Ανοίγει έτσι
Και τώρα θα σας πω μια λεπτομέρεια πριν μπούμε εις βάθος να περιγράψουμε το drone. Όπως βλέπετε από κάτω και από πάνω έχουμε τις κάμερες οι οποίες σχηματίζουν την εικόνα 360 μοιρών που μας δίνει το Antigravity Α1. Καταρχάς να σας πω ότι αυτή εδώ είναι φακή προστατευτική, γυαλάκια δηλαδή, και πάνω και κάτω, τα οποία αλλάζουν και έχει το σχετικό kit αλλαγής φακών ή προστατευτικών γυαλιών, όπως θέλετε να το πείτε, ή Antigravity Α1, και μπορούμε να το αγοράσουμε σε περίπτωση ατυχήματος. Θα σας πω όμως τη λεπτομέρεια. Έχει από εδώ πέρα κάτω δύο ποδαράκια, τα οποία μπορούμε να τα χειριστούμε και με τα χέρια μας. Εάν δεν τα ανοίξουμε και ακουμπήσουμε τον drone κάτω, τότε η κάμερα ή κάτω θα βρει. Οπότε θα έχουμε πρόβλημα. Άρα να θυμάστε πάντα ότι για να απογειωθούμε από επιφάνεια πρέπει να ανοίξουμε πρώτα τα ποδαράκια και έτσι δεν ακουμπάει η κάμερα κάτω. Αυτά τα ποδαράκια μόλις απογειωθεί το drone κλείνουν αυτόματα και πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό να το βλέπεις. Πάμε λίγο να περιγράψουμε και τον drone. Όπως είπαμε, εδώ είναι οι κάμερες και είναι πάνω σε gimbal φυσικά για να μην έχουμε αναταράξεις στην εικόνα μας. Μπροστά υπάρχει ένα μεγάλο LED το οποίο ανοίγει πράσινο, κόκκινο ανάλογα σε τι state βρίσκεται το drone, αν είναι συνδεδεμένο, αποσυνδεδεμένο κτλ. Αν γράφει ή δεν γράφει. Έχουμε τα μοτέρ, οι έλικες είναι δύο έλικες βιδωτή με βιδίτσες. Από πίσω είναι η μπαταρία, η οποία αφαιρείται πατώντας τα δύο αυτάκια εδώ πέρα και τη βγάζουμε πολύ εύκολα και ξαναμπαίνει. Από κάτω έχουμε USB-C σε περίπτωση που θέλουμε να φορτίσουμε την μπαταρία που είναι πάνω στον drone, και φυσικά θύρα SD κάρτας για να βάλουμε την κάρτα μας, και από κάτω έχουμε αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Φυσικά το drone έχει και αυτό το χαρακτηριστικό. Τώρα εγώ θα το ενεργοποιήσω τον drone, παιδιά, για να σας δείξω λιγάκι τα LED που ανάβουν. Πατάμε μία φορά και κρατάμε. Όπως θα δείτε έχει LED από την πίσω πλευρά, αλλά είναι και το LED μπροστά. Ξεκινάει και έχει και ανεμιστήρα, οπότε δεν υπάρχει θέμα υπερθέρμανσης του drone. Και σας το δείχνω εδώ, όπως βλέπετε αναβοσβήνει το drone, γιατί τώρα δεν έχω ανοιχτό κάποιο χειριστήριο για να συνδεθεί. Για να το απενεργοποιήσουμε, φυσικά πατάμε άλλη μια φορά και κρατάμε και απενεργοποιείται, κάνει και αυτό το θόρυβο και απενεργοποιείται. Δείχνοντας λοιπόν και το drone, κλείνουμε την περιγραφή του hardware του Antigravity Α1. Όπως βλέπετε είναι απλά τα πράγματα, δεν έχει πάρα πολλές λειτουργίες εξωτερικές hardware. Οι περισσότερες λειτουργίες, ή μάλλον πάρα πολλές λειτουργίες, είναι μέσα στην εφαρμογή που χρησιμοποιούμε όταν φοράμε τα γυαλιά. Οπότε τώρα, σε αυτό το δεύτερο μέρος του βίντεο, θα προχωρήσουμε και θα σας δείξω ακριβώς τι γίνεται, βασικές όμως λειτουργίες, δεν θα μπούμε εις βάθος, γιατί θα κάνουμε ξεχωριστά βίντεο για κάθε λειτουργία, όπως είναι τα follow, τα circle και όλα τα έξυπνα mode, ας πούμε. Τώρα θα δείξουμε τις βασικές λειτουργίες για να μπορέσετε να κάνετε την πρώτη σας πτήση χωρίς να έχετε απρόπτα. Άρα πάμε μέσα στα γυαλιά να δούμε και εκεί τι γίνεται. Ωραία, ενεργοποιήσαμε το drone, τα γυαλιά, το χειριστήριο φυσικά, το motion controller, και είμαστε μέσα στο interface του drone, της εφαρμογής, ας το πούμε έτσι. Αυτή είναι η πρώτη οθόνη. Εδώ πέρα έχουμε όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε για να κάνουμε την πτήση μας και να έχουμε όλα αυτά που πρέπει να έχουμε υπόψη μας την ώρα που πετάμε. Δηλαδή κάτω αριστερά μπαταρία χειριστηρίου, μπαταρία γυαλιών, μπαταρία drone. Βλέπετε εμένα είναι στο 25, είναι άδεια η μπαταρία βασικά. Πόσα λεπτά έχουμε να γράψουμε στην μνήμη του drone, πόσα λεπτά έχουμε να γράψουμε στα γυαλιά, και φυσικά δεξιά βλέπουμε την ταχύτητα, το ύψος, γνώριμα πράγματα, δεν είναι κάτι ξέχωρο, το GPS, το RC σήμα, το HD έχει να κάνει με την μετάδοση στα γυαλιά. Γενικώς όλα αυτά τα πράγματα είναι πληροφορίες που τις ξέρουμε, και φυσικά κάτω στη μέση είναι το ρανταράκι το λεγόμενο που μας δίνει την πορεία του drone κτλ, που είναι το home point κτλ. Τώρα, ακριβώς από πάνω από τη δεξιά πλευρά βλέπετε ότι λέει Please ensure the surrounding area is clear, push the slider up twice and release to start the motors. Είναι αυτό που είπαμε και πριν την ώρα που περιγράφαμε το motion controller, ότι αν κάνουμε δύο φορές πάνω αυτό το slider, διακόπτης είναι αλλά δεν κάνει κλικ-κλικ, είναι slide, δηλαδή τσουλάει, δύο φορές θα ξεκινήσουν οι έλικες. Εγώ τώρα δεν το κάνω γιατί είμαι σε κλειστό χώρο, θα το κάνουμε όταν βγούμε για τη δοκιμαστική μας πτήση και θα το δείξουμε. Ακριβώς πάνω δεξιά βλέπετε ότι το έχω βάλει 8K30, γι' αυτό και ο μικρός χρόνος 48 λεπτά στο drone. Αν το βάλω 4K θα έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο εγγραφής. Η κάρτα μνήμης που χρησιμοποιώ είναι 128 GB, αλλά έχει ήδη μέσα κάποια πράγματα. Από κάτω είναι οι ρυθμίσεις, manual τις έχω βάλει, αυτόματο το shutter speed 1/50, εντάξει τώρα εδώ είμαι σε σκοτεινό σημείο κτλ. ISO 100 και το
white balance στο 6000 και αυτό καρφωμένο. Πάνω βλέπετε take off with caution, no GNSS. Δεν έχουν πιάσει δορυφόροι γιατί είμαι μέσα στο δωμάτιο και δεν πιάνουν οι δορυφόροι όταν είμαστε σε κλειστούς χώρους. Πάμε τώρα να μπούμε μέσα στο μενού να δείξουμε και μερικά βασικά πράγματα. Βλέπετε εδώ να βοσβήνει και διαφορετικά φώτα στο drone. Low power mode, μπήκε δηλαδή σε χαμηλής κατανάλωσης mode το drone επειδή δεν χρησιμοποιείται για όλη αυτή την ώρα. Δεν μας πειράζει. Αν πατήσουμε το κουμπάκι που σας έδειξα και όταν σας έδειχνα το motion controller που είναι πάνω δεξιά, στο πλάι δεξιά μάλλον, μπαίνουμε στο μενού. Εδώ πέρα τώρα έχουμε όλες τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Βλέπετε αυτό το κοινό κινώντας το motion controller, αυτή την τελίτσα εδώ πέρα. Πάνω έχουμε κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο το βρήκα και εγώ όταν έκανα την πρώτη πτήση. Είναι το flight control mode. Έχουμε το free motion mode και το FPV. Στο free mode για κάποιο λόγο δεν μπορώ να πετάξω καλά και με μπερδεύει, αλλά στο FPV mode είναι εκεί πέρα που δεν μπερδεύουμε και εκεί πέρα που είναι τα πράγματα γνώριμα. Δηλαδή όπου στρέφουμε τον μοχλό, το motion controller, στρίβει και η μύτη του drone, ας πούμε, και κατευθυνόμαστε προς τα εκεί. Camera parameter settings είναι οι παράμετροι της κάμερας, virtual cockpit, θα τα πούμε όλα αυτά. Customizable buttons είναι αυτά στα αριστερά που σας έδειξα, 2, outer display and ring display, transmission aspect ratio και defog, το οποίο έχει να κάνει με τον ανεμιστήρα. Μα δείτε, δεν ξέρω αν περνάει στο μικρόφωνο, αλλά τέλος πάντων μπαίνει μπρος ανεμιστήρας όπου φυσάει μέσα στα γυαλιά για να μην θολώνουν. Μπορώ να το σταματήσω. Αυτές τις παραμέτρους τις διαλέγω πατώντας λίγο τη σκανδάλη. Σαν να είναι, ας πούμε, το κλικ του mouse, το αριστερό κλικ του mouse, για να καταλάβετε η σκανδάλη. Από εδώ πέρα έχουμε τη φωτεινότητα των γυαλιών και το πόσο δυνατά θα ακούγονται, γιατί έχουν και ηχιάκι και μικρόφωνο τα γυαλιά του Antigravity Α1. Δεν χρειάζεται να βάλουμε τίποτα εμείς, γράφει και ήχο. Αν δείτε εδώ πέρα λέει Transmission Aspect Ratio. Αν το πατήσουμε μπαίνουμε μέσα και λέει AI Stitching improves live view stitching only, does not affect final footage. Αυτά είναι διάφορες βελτιώσεις, AI noise reduction, βελτιώσεις για αυτό που βλέπουμε στα γυαλιά. Transmission aspect ratio, motion, shield mode, αυτό δεν έχω ιδέα τι είναι, immersion view. Okay. Εντάξει, θα τα πούμε αυτά όταν δώσουμε αναλυτικά όλες τις πληροφορίες για τα διάφορα. Εδώ θέλουμε πολύ βασικά πράγματα. Transmission frequency, bandwidth, όλα στο auto έχουν να κάνουν με την εμβέλεια του drone. Πάμε και από πάνω. Return to home. Εδώ πέρα brake, τι να κάνει όταν έχει εμπόδιο μπροστά. Return altitude, δηλαδή στα πόσα μέτρα να πηγαίνει για να κάνει return to home. 120 μέτρα. Max flight altitude, το υψόμετρο, το max είναι 120 μέτρα βαλμένο, αλλά μπορούμε να το πάμε στην εφαρμογή μέχρι 500. Σε αυτό το σημείο να σας θυμίσω ότι 120 μέτρα από την επιφάνεια του εδάφους είναι το ανώτατο επιτρεπόμενο όριο ύψους που μας λέει ο κανονισμός για τα drone. Return to home, πώς να γυρνάει. Deep track, εδώ πέρα έχουμε τα mode τα οποία κάνουν active track κτλ. Sky Genie για να πηγαίνει γύρω-γύρω από τα αντικείμενα και Sky Path είναι τα waypoints και να τα ακολουθήσει. Όλα αυτά τα mode θα τα πούμε ξεχωριστά σε βίντεο. Άρα εσείς το πρώτο που έχετε να κάνετε για να πετάξετε είναι, είμαστε σε αυτή την οθόνη, θα έχετε συνδεθεί, προφανώς θα περιμένετε να πιάσει GPS για να είστε σίγουροι ότι όλα θα πάνε καλά, να δείτε ότι οι μπαταρίες σας είναι γεμάτες, έχετε κάνει τα updates, το είπαμε αυτό το πράγμα, και να μπείτε μέσα στο μενού. Μπορείτε να αφήσετε τα camera settings parameters που είναι αυτά εδώ πέρα, μπορείτε να τα αφήσετε στο automatic. Εγώ τα πείραξα, με ξέρετε ότι δεν μου αρέσει να πετάω στο αυτόματο γενικώς, αλλά μπορείτε για πρώτη πτήση να τα αφήσετε στο αυτόματο. Camera parameters. Αυτό που λοιπόν έχετε να κάνετε, για να συνεχίσω τα προηγούμενα μου λόγια, είναι να αλλάξετε από free motion mode σε FPV. Αυτό μόνο χρειάζεται να κάνετε, και αφού το κάνετε να πάτε μέσα και να κάνετε την απογείωσή σας σπρώχνοντας αυτό τον διακόπτη, το slider όπως θέλετε να το πείτε, 2 φορές απάνω να ξεκινήσουν οι κινητήρες και 1 φορά το κρατάμε για να απογειωθεί το drone και να κάνει hover περίπου στα 1,2 μέτρα. Αυτά ήταν οι βασικές πληροφορίες που πρέπει να ξέρετε για το interface μέσα στα γυαλιά του Antigravity Α1. Πάμε λοιπόν έξω να κάνουμε και μια δοκιμαστική πτήση, απογείωση-προσγείωση, ένα κύκλο και να κλείσουμε το βίντεο. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, είμαστε έξω, το Antigravity είναι κάτω και θα δείξουμε απογείωση-προσγείωση
και πώς τρίβουμε τα απλά πράγματα για να κλείσουμε το βίντεο. Όπως σας είπα και θα έρθω κοντά στην κάμερα να σας το δείξω, έχει ένα slider εδώ στο πλάι, το οποίο αν το κάνουμε 2 φορές προς τα πάνω, οι έλικες θα πάρουν μπρος. Έρχομαι να σας δείξω λίγο στην κάμερα. Αυτό εδώ είναι το slider. Άμα το κάνουμε 2 φορές προς τα πάνω, οι έλικες θα ξεκινήσουν. Όπως βλέπετε, οι έλικες ξεκίνησαν στο Antigravity Α1 και αν το πατήσω και το κρατήσω προς τα πάνω, το Antigravity θα απογειωθεί. Home point updated και κανονικότατα το Antigravity είναι στο αέρα. Τώρα γυρνάω το χέρι μου, γι' αυτό το βλέπετε και γυρνάει. Οπότε βλέπετε και την χρήση του χειριστηρίου. Για να προσγειωθούμε, παιδιά, ακριβώς με το ίδιο κουμπάκι με το slider, το πατάμε, το πιέζουμε προς τα κάτω και το κρατάμε. Βλέπετε ότι κατεβαίνει προς τα κάτω, εγώ συνεχίζω και το κρατάω και σε κάποια στιγμή λέει landing, ανοίγουν και τα ποδαράκια από κάτω και το Antigravity Α1 προσγειώνεται. Το άλλο που θέλω να σας δείξω, γιατί είναι πραγματικά ευκολία με τη λογική ότι όταν είσαι σταματημένος μπορείς να γυρίσεις, θα το ξαναπογειώσω λοιπόν και έρχομαι λίγο πιο κοντά για να μπορέσετε να καταλάβετε καλύτερα. Έχω το controller στο χέρι μου και βλέπετε τη ροδελίτσα που σας είπα ότι μπορούμε να το στρίψουμε το drone όταν είναι σταματημένο. Αν δείτε, κάνω αριστερά και δεξιά και το drone στρίβει. Είναι, όπως βλέπετε, η αντίδρασή του είναι άμεση. Αυτά είχαμε να πούμε σαν τελευταία βήματα για να μπορέσετε να κάνετε τις πτήσεις σας επιτυχώς, την πρώτη πτήση τουλάχιστον, γιατί μετά εντάξει θα το προπονήσετε, θα το μάθετε, χωρίς να έχετε προβλήματα με το Antigravity Α1. Καλές πτήσεις, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα μελλοντικό βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι. Γεια χαρά!